Η μερίδα για την θεραπευτική αρχιτεκτονική διοργανώθηκε στο πλαίσιο του φεστιβάλ Art for More, φεστιβάλ για την ημέρα της ψυχικής υγείας. Κατά τη διάρκεια της ημερίδας έγινε διαδραστικός διάλογος ανάμεσα σε επιστήμονες που δραστηριοποιούνται στο χώρο της αρχιτεκτονικής νοσοκομείων και το κοινό. Η θεραπευτική αρχιτεκτονική είναι ο κλάδος που προωθεί την υγεία και αντιμετωπίζει ασθένειες με τη βοήθεια του χώρου. Με αυτό το θέμα διοργανώθηκε η μερίδα στο πλαίσιο του φεστιβάλ Art for More, ένα φεστιβάλ για την ημέρα της ψυχικής υγείας που διοργανώνεται κάθε χρόνο. Φέτος το θέμα μας έχει να κάνει το κύριο με τη θεραπευτική αρχιτεκτονική, αλλά και την θεραπευτική τοπίου και την θεραπευτική γεωργία. Πώς δηλαδή ο κήπος λειτουργεί θεραπευτικά στο άτομο και στην ζωή του. Μπορούμε να ονειρευόμαστε πιο ωραίους χώρους για την υγεία, γιατί είναι πραγματικοί, υπάρχουν, γίνονται και μπορούν να μειώσουν χρήματα στο σύστημα υγείας. Η ημερίδα με αυτό το θέμα είναι η τρίτη που διοργανώνεται στη χώρα μας και κατά τη διάρκεια της έγινε διαδραστικός διάλογος ανάμεσα σε επιστήμονες που δραστηριοποιούνται στον χώρο της αρχιτεκτονικής νοσοκομείων και το κοινό.